Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, Δευτέρα 12 Μαρτίου και είναι το κεντρικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση του West. Τη διακοπή του πρωταθλήματος ποδοσφαίρου επάοριστον ανακοίνωσε ο Υφυπουργός Αθλητισμού Γιώργος Βασιλιάδης αμέσως μετά τη συνάντηση που είχε με τον Πρωθυπουργό στο Μέγαρο Μαξίμου. Ο κ. Βασιλιάδης υποστήριξε ότι η κυβέρνηση αποφάσισε να διακόψει το πρωτάθλημα μετά τα θλιβερά γεγονότα στην Τούμπα και τις αμέσως επόμενες ώρες θα ξεκινήσουν, όπως είπε, συναντήσεις με τους φορείς του ποδοσφαίρου και την Λίγκα. Ερωτηθείς για το ενδεχόμενο ποδοσφαιρικό Brexit, είπε ότι τα πάντα είναι στο τραπέζι. Είμαστε σε ανοιχτή επικοινωνία με την UEFA. Δεν θα ξεκινήσει και πάλι το πρωτάθλημα, δεν υπάρχει ένα σαφές πλαίσιο συμφωνημένο από όλους, πρόσθεσε ο Υφυπουργός Αθλητισμού. Θα έρθουμε τώρα να δούμε διάφορα θέματα που αφορούν την επικαιρότητα, κυρίες και κύριοι. Θα καλησπέρασουμε τον συνάδελφο δημοσιογράφο, τον Θεόφιλο τον Παπαδόπουλο. Καλησπέρα, Θεόφιλε. Καλησπέρα, Δημήτρη. Καλησπέρα στους φίλους τηλεθεατές. Ισχυρό προβάδισμα τώρα. 10 μονάδων δίνει στη Νέα Δημοκρατία έναντι του ΣΥΡΙΖΑ νέα δημοσκόπηση της εταιρείας ΠΡΟΡΑΤΑ για την εφημερίδα των συντακτών. Μια νέα ακόμα δημοσκόπηση που έχει προβάδισμα μεγάλο για τη Νέα Δημοκρατία. Βλέπουμε, Δημήτρη, ότι αντί η διαφορά να μικρύνει αυτό που θέλουν οι κυβερνώντες και δίδα στελέχη και οι υπουργοί του ΣΥΡΙΖΑ, αυτή η διαφορά μεγαλώνει. Έτσι λοιπόν, σε σχέση με την αντίστοιχη δημοσκόπηση του Ιανουαρίου, η ψαλίδα μεταξύ των δύο κομμάτων ανοίγει. Τότε η διαφορά, να πούμε, ήταν στις 8 μονάδες, τώρα όμως είναι στις 10 μονάδες, με τη Νέα Δημοκρατία να συγκεντρώνει ποσοστό 34%, το ΣΥΡΙΖΑ ποσοστό 24%. Τώρα αξίζει να δούμε ποια είναι όμως και η δυνητική εκλογική επιρροή των υπολείπων κομμάτων. Όταν μιλάμε για δυνητική, μην φανταστούν οι φίλοι τηλεθεατές ότι τα νούμερα που θα ακούσουν ότι είναι και τα ποσοστά που θα συγκεντρώσουν. Το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδος έχει 13%, μια μονάδα πάνω σε σχέση με, τον προηγούμενο σφιγμό. Το Κίνημα Αλλαγής 13%, αλλά προχωρεί κατά 1% σε σχέση με την προηγούμενη μέτρηση. Μάλιστα. Η Χρυσή Αυγή 10%, η Ένωση Κεντρών 60%, η Εθνική Ενότητα Καρατζαφέρης και Μπαλτάκος 6%, Ανταρσία 5%, Πλεύση Ελευθερίας 5% και Ελληνική Λύση 5%. Αυτό που κρατάμε είναι ότι τα μικρά κόμματα έχουν μια ανωδική πορεία. Κάποια από αυτά βέβαια δεν συγκεντρώνουν ποσοστό στην πραγματική μέτρηση να μπουν στο Εθνικό Κοινοβούλιο, δηλαδή να πιάσουν το 3% που απαιτεί ο εκλογικός νόμος. Αλλά αυτό που κρατάμε στην κυριολεξία είναι ότι η διαφορά ανάμεσα στη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ αντί να μειωθεί, ολοένα και αυξάνεται. Μάλιστα. Και αν αναλογιστεί κανείς ότι έχουμε αρνητικές εξελίξεις, ξεκινώντας από αυτό που είχε στο εισαγωγικό σου στο δελτίο ειδήσεων, δηλαδή το ότι τα γεγονότα του ποδοσφαίρου που μας δείχνουν ότι πιάσαμε πάτο, δεν πάει άλλο, δεν υπάρχει πιο κάτω, αυτό είναι ο πάτος, δεν υπάρχει άλλο. Έχουμε τις αρνητικές εξελίξεις γύρω από την φυλάκιση των δύο Ελλήνων στρατιωτών στην Αδριανούπολη. Και εκεί δεν βλέπουμε και κανένα αποτέλεσμα. Μπράβο, εκεί δεν βλέπουμε και φως στο τούνελ. Έχουμε βέβαια και το Σκοπιανό να αιωρείται. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι η κυβέρνηση είναι στην κυριολεξία στριμωγμένη στη γωνία. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Θα δούμε ποιες θα είναι, οι επόμενες μέρες οι εξελίξεις και βλέπουμε ότι υπάρχουν συνέχεια δημοσκοπήσεις από διάφορες εταιρείες για λογαριασμό τηλεοπτικών σταθμών αλλά και εφημερίδων. Τώρα, να πάμε στη ΔΕΗ, όπου μεγάλο είναι το ενδιαφέρον για την ανάπτυξη της μονάδας βιομάζας στο Αμύντιο. 12 τα σχήματα που έχουν δείξει ενδιαφέρον, Θεόφιλε. Ναι, να δούμε τι λέει το ρεπορτάζ. Εκτός από μεγάλους ελληνικούς ομίλους, ενδιαφέρον για την επένδυση εκδήλωσαν αρκετές ευρωπαϊκές αλλά και δύο κινέζικοι οίκοι. Μεγάλη ανταπόκριση από εγχώριες και ξένες εταιρείες καταγράφηκε στο σχέδιο της ΔΕΗ ανανεώσιμες για την κατασκευή μιας μονάδας βιομάζας στο Αμύντιο, καθώς 12 σχήματα και μεμονωμένες επιχειρήσεις έδωσαν το παρόν στην πρώτη φάση της πρόκλησης της θυγατρικής της ΔΕΗ, η οποία ολοκληρώθηκε την Παρασκευή 9 Μαρτίου, υποβάλλοντας μη δεσμευτικές προτάσεις εκδήλωσης ενδιαφέροντος. Να το τονίσουμε, είναι μη δεσμευτικές. Απλά γίνεται μια καταμέτρηση ενδιαφέροντος. Τώρα, με βάση τη λίστα των συμμετοχόντων που παρατίθεται από τη ΔΕΗ ανανεώσιμες, σε ανακοίνωσή της για το αποτέλεσμα της πρώτης φάσης της πρόσκλησης από την Ελλάδα, εκδήλωσαν ενδιαφέρον η εταιρεία Ηλέκτορ, το ομίλου Ελάκτορ, ο όμιλος Μικυλινέου και η Τέρνα σε συνεργασία με τη βελγική Ελεκτράμπελ, τη γιατρική της γαλλικής Έγκυε. Επίσης, ελληνικό χρώμα έχει και η πρόταση της Διεθνούς Κοινοπραξίας, του Μπόντεν Ζουρλού Κάμπριτζ και DHP, καθώς σε αυτήν συμμετέχει επίσης η Βιολάρ από τη Λάρισα. Καταλαβαίνουμε, Δημήτρη, τα 12 σχήματα ήδη δείξαν ένα μεγάλο ενδιαφέρον. Αλλά λοιπόν, μένει πότε θα μπούμε στην κανονική διαδικασία, στην κανονική πρόσκληση εκδήλωσης ενδιαφέροντος και ποιος θα πάρει το έργο στο να χτίσει τη μονάδα βιομάζας στο Αμύντιο της Δυτικής Μακεδονίας. Εντάξει, είναι μία από τις εξελίξεις. Τώρα, θα δούμε στη συνέχεια τη σχετική δήλωση, αλλά να πούμε ότι χθες βρέθηκε στην Κοζάνη ο πρώην βουλευτής του Λάους και πρόεδρος της Ελληνικής Λήψης, ο Κυριάκος
ο Βελόπουλος, ο οποίος κατά τη διάρκεια της εκδήλωσης που πραγματοποιήθηκε στο Κοβεντάριο, άσκησε σκληρή κριτική στην κυβέρνηση, χαρακτηρίζοντάς της ανίκανη και επικίνδυνη, και ειδικά όσον αφορά στο τουρκικό και σε εξελίξεις που έχουμε στην Τουρκία αυτή την περίοδο. Μέσα σε μια αίθουσα του Κοβεντάριου που ήταν γεμάτη. Ναι, κανείς δεν το περίμενε αυτό. Και αυτό αποτυπώνει βέβαια και τη δυνητική επιρροή, η οποία είναι σε μεγάλο ποστό, κοντά στο 6%, το οποίο παρουσιάσαμε πριν από λίγο μέσα από τη μέτρηση της προράτα για λογαριασμό της εφημερίδας συντακτών. Έτσι λοιπόν, ο πρόεδρος της Ελληνικής Λύσης, Κυριάκος Βελόπουλος, βρέθηκε στην Κοζάνη την Κυριακή 11 Μαρτίου. Ο κ. Βελόπουλος στάθηκε στην ομιλία του ιδιαίτερα στα ελληνοτουρκικά, χαρακτηρίζοντας την κυβέρνηση ανίκανη και επικίνδυνη. Τα πράγματα είναι δύσκολα στην ευρύτερη περιοχή μας. Σημείωσε προσθέτοντας πως η Ελλάδα δεν αντιδρά. Ποιος θα αντιδράσει, αναρωτήθηκε ο Πάνος Καμένος, ο μεγαλύτερος κολοτούμπας που γέννησε ποτέ η νεότερη πολιτική ιστερία. Ο άνθρωπος που για την καρέκλα ξεπουλά τη μάνα του, τον πατέρα του και όλη την Ελλάδα μαζί. Ή θα αντιδράσει ο Τσίπρας, το παιδί με το χαμόγελο. Ό,τι και να συμβεί, γελάει. Νομίζω ότι αυτά από μόνα τους δίνουν ένα χρώμα το τι πρόκειται να ακολουθήσει την περίοδο που θα διανύσουμε, με δεδομένο το ότι πολλοί είναι εκείνοι που κάνουν λόγο ότι οι εκλογές θα γίνουν τέλος Σεπτέμβρη, αρχές Οκτώβρη του 2018. Μάλιστα. Απογοητευμένοι τώρα, Θεόφιλο, είναι και οι δεντροκαλλιεργητές στο Μεσόβουνο Ορδέας, λόγω σε καθυστέρηση ό,τι αφορά τις αποζημιώσεις, άρα και τα χρηματικά ποσά που ήταν πολύ λίγα. Να πούμε όσον αφορά τις αποζημιώσεις των αγροτών, αναφέρθηκε και σε συνέντευξη που παραχώρησε στην τηλεόραση του Westworld χθες ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, ο Γιώργος Κασαπίδης, αλλά και ο κύριος Τζιμάνης, οι οποίοι ευελπιστούν ότι στην επόμενη περίοδο θα πληρωθούν οι αγρότες. Για να δούμε. Τελικά θα πληρωθούν. Τι θα πληρωθούν ναι. Όμως και γιατί είναι αγανακτισμένοι. Είχαν τα καιρικά φαινόμενα, έχουν βέβαια και την αδιαφορία ή να πούμε καλύτερα αυτό που λένε κατά κόρον οι αγρότες, ότι η κυβέρνηση, οι υπεύθυνοι σφυρίζουν αδιάφορα. Τις οργισμένες αδράσεις των δεδροκαλλιεργητών του Μεσόβουνου, η παραγωγή των οποίων υπέστη πέρσι ολική καταστροφή, όπως υποστηρίζουν εξαιτίας της παγιωτού, προκάλεσαν τα ποσά των αποζημιώσεων που κατέβαλε με καθυστέρηση ο ΕΛΓΑ, θεωρώντας τα απαράδεκτα, με αποτέλεσμα να μην μπορούν να ανταποκριθούν στις εκκρεμείς οικονομικές υποχρεώσεις και στα έξοδα για τη νέα καλλιεργητική περίοδο. Όπως αναφέρει ο πρόεδρος του ΤΟΕΒ Μεσοβούνου, ο κ. Γιάννης Ασφαλτίδης, τα ποσά των αποζημιώσεων κυμαίνονται από 250 μέχρι 1.000 ευρώ και δεν ανταποκρίνονται στα πραγματικά δεδομένα, υποστηρίζοντας ότι το έκτακτο προσωπικό που προσέλαβε ο ΕΡΓΑ για τις εκκρεμείς δεν είχε την εμπειρία να αποδώσει το μέγεθος της καταστροφής και έτσι να παρατηρήσει το φαινόμενο των μεγάλων αυξομοιώσεων στα κιλά και τα ποσά των ζημιών. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι όταν έχεις να αντιμετωπίσεις τα καιρικά φαινόμενα, Δημήτρη, τα οποία βέβαια κανένας δεν μπορεί να τα προβλέψει, είναι πολύ φυσιολογικό, αλλά έχεις να αντιμετωπίσεις και την αδιαφορία, αν θέλεις, την επιπολαιότητα των κυβερνώντων και καλή ώρα του Υπουργείου, καταλαβαίνεις ότι είσαι στην κυριολεξία προβληματικό. Έτσι ακριβώς. Και όταν φυσικά δεν προβλέπεις τα καιρικά φαινόμενα, δεν προβλέπεις και το τι δαπάνεις θα σου βγουν ώστε να μπορείς να πληρώσεις τα έξοδα που θα έρθουν. Τώρα, να πάμε και στην Πτολεμαίδα. Συνεδρίασε το Δίκτυο Ενεργειακών Δήμων. Ποιες ήταν οι εξελίξεις από την συνεδρίαση που είχαμε, παρουσία των αυτοδιοικητικών? Σωστά. Το Σάββατο μας πέρασε, συνεδρίασε στο Δημαρχείο του Δήμου Ορδέας με 5 θέματα στην ημέρησια διάταξη το Δίκτυο Ενεργειακών Δήμων. Να πούμε ότι το θέμα το οποίο κύρια κέρδισε τη διάρκεια της συνεδρίασης ήταν η βιομηχανική κληρονομιά. Μια βιομηχανική κληρονομιά που στον άξονα Κοζάνης, Πτολεμαΐδας, Φλόρινας έχει πάρα πολλά να δώσει και θα πρέπει οπωσδήποτε να αξιοποιηθούν κατάλληλα για να μπορέσουν να προσδώσουν ένα τουριστικό απόθεμα, να δημιουργήσουν ένα οικονομικό προϊόν το οποίο θα είναι και πολύ ισχυρό. Άρα λοιπόν να αρχίσουν σιγά σιγά να μπαίνουν σε κάποιες άλλες διαδικασίες πλην των δραστηριοτήτων της ΔΕΗ που για χρόνια ολόκληρα ήταν μονοπόλιο. Να πούμε ότι την συνεδρίαση απασχόλησε βέβαια και το τι συζητήθηκε πρόσφατα στο ταξίδι που πραγματοποιήθηκε από μια ευρεία αντιπροσωπεία, στην οποία επικεφαλής ήταν ο Θοδωρής ο Καρυπίδης, ο οποίος δεν πήγε όμως, και τον αναπλήρωσε ο πρόεδρος της Περιφερειακής Ένωσης Δήμων Δυτικής Μακεδονίας και δήμαρχος του Δήμου Φλόρινας, ο κύριος Γιάννης Βοσκόπουλος. Και θα απασχολήσει και την αυριανή συνεδρίαση της ΠΕΔ. Όπου εκεί συζητήθηκαν πολλά θέματα για το ποια θα πρέπει να είναι η πρόταση η δικιά μας, η πρόταση της περιοχής στην μετά λιγνητική εποχή και πόσο μάλλον σε περιοχές οι οποίες θα έχουν από εδώ και στο εξής χαμηλή λιγνητική εξάρτηση. Όλα αυτά είναι νέα δεδομένα τα οποία θα πρέπει η αιρετία άρχοντας και το πολιτικό προσωπικό της περιφέρειας να τα δει με πολύ προσοχή, να σταθεί σε αυτά τα ζητήματα, γιατί μην ξεχνάμε ότι από τη μία στιγμή στην άλλη μπορούμε να βρεθούμε από το ύψος στο πάτο. Και γιατί το λέω αυτό? Ήδη έχει ξεκινήσει η διαδικασία
φτωχοποίησης της Δυτικής Μακεδονίας. Η περιοχή, η οποία θα πληρώσει το τίμημα πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα και θα έχει μεγάλα κοστολόγια, είναι η Κοζάνη και αμέσως μετά ακολουθεί η Φλόρινα. Ένα άλλο θέμα το οποίο βέβαια απασχόλησε τις συνεδρίες, όπως ήταν φυσιολογικό και αναμενόμενο, ήταν οι τελευταίες εξελίξεις που έχουμε γύρω από τη ΔΕΗ και καλή ώρα που βρίσκεται ο διαγωνισμός πώλησης του 40% των ελληνικών μονάδων και των ορυχείων. Μάλιστα, πρέπει να δούμε άλλα θέματα και μια που μιλήσαμε για το δίκτυο ενεργειακών Δήμων. Πάντως είδαμε σήμερα σε ένα δημοσίευμα του Kozana.gr στην στήλη Χίτρα ότι ο πρόεδρος της Γενόπ ΔΕΗ, ο Γιώργος Αδαμίδης, επιστρέφει ξανά στην αυτοδιοίκηση. Τώρα δεν ξέρουμε αν θα πάει σε ρόλο επικεφαλής, πάντως ετοιμάζει το έδαφος για μια νέα κίνηση στο Δήμο της Κοζάνης. Μήπως ο κύριος Αδαμίδης στηρίξει Βαγγέλη Σιμανδράκο μετά τα τελευταία ή κάτι άλλο, Θεόφιλε, τώρα. Για να ακούσουμε τώρα. Τι νεότερα έχεις από την ανάρτηση του Κοζάν. Σήμερα νωρίς το πρωί η ηλεκτρονική εφημερίδα Kozan.gr μέσα από τη στήλη Χίτρα ανέβασε τρεις συγκεκριμένες ειδήσεις με τη μορφή ρεπορτάζ, οι οποίες ήδη έχουν δημιουργήσει και μια μεγάλη κουβέντα, μια μεγάλη συζήτηση για το τι με λιγενέστε. Θα ξεκινήσουμε από αυτό που ανέφερες, ότι κάτι κινείται στον χώρο της αυτοδιοίκησης. Έτσι λοιπόν, τον άκουσαν να λέει σε πηγαδάκια συνδικαλιστών. Τόσο η σημερινή δημοτική αρχή στο Δήμο Κοζάνης, όσο και αυτοί που βρίσκονταν τα προηγούμενα χρόνια εκεί και όπως λέγεται θα επαναδιεκδικήσουν την εκλογή τους, δεν ανταποκρίνονται στις σημερινές απαιτήσεις των δημοτών. Χρειάζεται να δημιουργηθεί κάτι νέο. Αν και ο πρόεδρος της Γενόπ ΔΕΗ Γιώργος Αδαμίδης δεν επεκτάθηκε σε κάτι συγκεκριμένο, πληροφορίες αναφέρουν πως έχει αναλάβει πρωτοβουλία για τη δημιουργία ενός ανεξάρτητου συνδυασμού για τις εκλογές του 2019 στο Δήμο Κοζάνης. Να πούμε εδώ, σύμφωνα με δικές μας πληροφορίες, δεν είναι αυτός που ενδιαφέρεται να είναι επικεφαλής στο θα στηρίξει κάποιον άλλον. Ο άλλος το όνομα του είναι σε γνώση μας, το γνωρίζουμε, αλλά επειδή δεν μπορούμε να επιβεβαιώσουμε γιατί έχουμε εκφρασμένο ενδιαφέρον, δεν το ανακοινώνουμε. Τώρα, θα δυσκολευτεί ο κύριος Αδαμίδης αν θα θέλει να στηρίξει δύο παλιούς συναδέλφους. Εγώ εκτιμώ ότι αυτή η προσπάθεια ξεκινά από το χώρο του Συνδικάτου, καλή ώρα από το χώρο του Σωματείου Εργαζομένων ΔΕΗ ως Σπάρτακος. Υπάρχουν προβλήματα σε ό,τι έχει σχέση με κάποιες σχέσεις μελών του Σπάρτακο και καλή ώρα με τον κύριο Παλάσκα, ο οποίος πρόσφατα πήρε μια πρωτοβουλία και λειτουργήσε διασπαστικά για τον Πολούς, έκανε τη δική του παράταξη, η οποία στις εκλογές του Σπάρτακο πήρε 4 έδρες, έτσι. Είναι μια αξιοπρόσεξη. Είναι θέμα δικό του, καλά έκανε. Τώρα, αυτό είναι και το επόμενο θέμα. Είναι το επόμενο θέμα που παρουσιάζει εν είδη ρεπορτάζ η ηλεκτρονική εφημερίδα Kozan.gr. Η νεοσύστατη παράταξη ενωτική πρωτοβουλία του Νίκου Παλάσκα, που έλαβε 4 έδρες στις πρόσφατες εκλογές του Σπάρτακου, όσο και να το επιθυμούσαν κάποιοι, δεν επηρεάζει τη δυναμική του συνδυασμού. Δράσε άρκε, όπου εδώ ο κύριος Μόσχου ξανά πρότευσε, που αναδείχθηκε πρώτη δύναμη με 15 έδρες. Τι λέει το ρεπορτάζ? Κουκουλόπουλο, Ζεμπιλιάδου και Μαλούτας προσπάθησαν, αλλά δεν τα κατάφεραν. Αυτά ανέφερε σε συνεργάτη της στήλης, η δικαλιστή της περιοχής, ο οποίος ενέταξε τη στάση των προαναφερόμενων τριών πολιτικών προσώπων στο πλαίσιο ενός ψυχρού πολέμου, εντός εισαγωγικών οι λέξεις, με τον πρόεδρο της Γενόπ ΔΕΗ, Γιώργο Αδαμίδη, που έχει ξεκινήσει από το 2014 και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Μάλιστα, η επιβράβευση με like, το γνωρίζουν οι πάντες που κάνουν χρήση του διαδικτύου, του Λάζαρου Μαλούτα στην ιδρυτική διακήρυξη της νέας παράταξης Ενωτική Πρωτοβουλία στις αρχές του Φεβρουαρίου δεν πέρασε απαρατήρητη από τις ηγεσίες της ΔΡΑΣΕ και του ΆΡΚΕ και Γενόπ και σχολιάστηκε ποικιλό τρόπος. Να πούμε εδώ ότι. Ας προσέχουν κάποιοι λίγο και τα like που κάνουν. Ο κύριος Παλάσκας ήταν στενός και είναι στενός συνεργάτης του Λάζαρου Μαλούτα, του Πάρη του Κουκουλόπουλου και της Γεωργίας Ζεμπιλιάδου. Αυτό το γνωρίζουν οι πάντες. Και δεν είναι και αρνητικό καθόλου. Και να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα πάλι από την στήλη Χίτρα της ηλεκτρονικής εφημερίδας Kozan.gr. Αυτό αφορά τώρα το ΣΥΡΙΖΑ, που σύμφωνα με το δημοσίευμα και με πληροφορίες της στήλης είχε προταθεί από την οργάνωση μελών του ΣΥΡΙΖΑ Κοζάνης να παρακοτοποιηθεί εκδήλωση στην Κοζάνη με εισηγητή το βουλευτή, το στατικό, τον Γιώργο Τζιμάνη, για το θέμα της ονομασίας των Σκοπιών, όπου θα ακούγονταν οι απόψεις και η επιχειρηματολογία του κυβερνώντος κόμματος. Όμως τελικά η συγκεκριμένη πρόταση δεν έγινε πράξη, καθώς σε δεύτερο χρόνο κρίθηκε πως με ανοιχτή τη διαπραγμάτευση στο συγκεκριμένο ζήτημα δεν θα ήταν και τόσο σωστό να συμβεί κάτι τέτοιο. Και εδώ τίθεται ένα μεγάλο ερώτημα. Αλήθεια, ποια είναι η επίσημη θέση της Συνομαρχιακής Επιτροπής ΣΥΡΙΖΑ Κοζάνης αλλά και της Φεριαρχικής Επιτροπής Δυτικής Μακεδονίας? Συμφωνούν να χρησιμοποιηθεί η λέξη Μακεδονία στο όνομα του κράτους των Σκοπίων, του κρατηδίου των Σκοπίων, ή έχουν διαφορετική άποψη? Να μας τη δημοσιοποιήσουν, γιατί οι δικές μας πληροφορίες κάνουν λόγο ότι έχουν ταυτιστεί πλήρως με την κυβερνητική στάση και καλή ώρα με αυτό που πρεσβεύει και εκπροσωπεί ο Έλληνας Υπουργός των Εξωτερικών, ο Νίκος Κοτσιάς, ο οποίος θέλει να χρησιμοποιηθεί ο όρος Μακεδονίας ό,τι αφορά την ονομασία του κρατηδίου των Σκοπίων. Να κλείσουμε τώρα. Να πάμε στο αστυνομικό δελτίο, όπου συνελήφθη χθες το βράδυ σε περιοχή Κοζάνης από αστυνομικούς τμήματος δίωξης ναρκωτικών
της υποδιέτησης ασφάλειας Καστοριάς και της ομάδας πάταξης διασυνοριακού κλίματος του τύματος συνοριακής φύλαξης Μεσοποταμίας Καστοριάς με τη συνδρομή αστυνομικών της Διεύθυνσης Αστυνομίας Κοζάνης, 34χρονο συμμεταμός για διακίνηση ναρκωτικών ουσιών. Τώρα, συνολικά κατασχέθηκαν 55 κιλά και 770 γραμμάρια κατέργασης κάνηδης. Το ΙΟΤΑΧΙ αυτοκίνητο στο οποίο επέβαινε, ένα κινητό τηλέφωνο και δύο κάρτες SIM. Προανεκριτικό έργο διενεργείται από το Τμήμα Δίωξης Ναρκωτικών της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας Καστοριάς. Και να κλείσουμε με μια εκδήλωση κοινωνικού ενδιαφέροντος, πιο συγκεκριμένα από το χώρο της αιμοδοσίας. Εδώ βλέπουμε μια πολύ μεγάλη εξυπνάδα από το ΔΕΗ Δυτικής Μακεδονίας. Υπάρχει μια αφίσα, Δημήτρη, που έχει μπροστά έτσι μια φιγούρα και λέει: «Είσαι ο τύπος που σώζει ζωές. Έλα να γίνουμε φοιτητές εξαίματος». Αυτή είναι η αφίσα. Είναι πανέξυπνη όσο αφορά το σχεδιασμό της και το σχεδιαστικό στυλ που έχει και συνεχίζει. «Έλα και εσείς την προσφορά ζωής. Ένας δεν φτάνει, χρειάζονται πολλοί. Όλοι μαζί να δώσουμε λίγο αίμα ακόμη. Όποιος παίρνει γεμίζει το χέρι του, όποιος παίρνει γεμίζει το χέρι του, όποιος προσφέρει γεμίζει την ψυχή του». Αιμοδοσία του ΤΕΗ Δυτικής Μακεδονίας στην Κοζάνη. Χρόνος 3η 13 Μαρτίου 2018. Ώρα από 9:30 το πρωί μέχρι και τις 8 το βράδυ, ολοήμερη. Χώρος Αμφιθέατρος Σπύρος Αρσένης. Η εθελοντική αιμοδοσία θα πραγματοποιηθεί με την πολύτιμη συμβολή των τμήματων αιμοδοσίας του Ποδοσάκιου και Μαμάζιου Νοσοκομείου. Παράλληλα, ο ΣΕΑ Κοζάνης, Γέφυρα Ζωής, σε συνεργασία με το Κέντρο Εθελοντών Δοτών Μυελού του Οστών του Πανεπιστημίου Πατρών, θα παίρνει δείγμα σιέλου, σάλιου, συγγνώμη, από όσους επιθυμούν να γίνουν δωρητές μυελού των οστών. Και αυτό είναι πάρα πολύ θετικό, να συμμετέχουν όλοι οι φοιτητές που μας βλέπουν αύριο που μπορούν να πάνε να γίνουν εθελοντές, ομοδότες και να βοηθήσουν. Και όχι μόνο από αυτό, να δώσουν και δείγμα σε άλλου για να μπορέσουμε να δουν αν είναι συμβατοί και να σώσουν ζωή στην κυριολεξία. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα αναδείξουμε και το επόμενο χρονικό διάστημα μέσα από τηλεόραση του Γαστεόφιλε. Ευχαριστούμε για την ενημέρωση. Καλή σου συνέχεια. Τώρα, με σκληρά λόγια για την κυβερνητική πολιτική στα ελληνοτουρκικά, μίλησε ο Κυριάκος Βελόπουλος στην Κοζάνη. Ο Κυριάκος Βελόπουλος βρέθηκε στην περιοχή στο πλαίσιο της περιοδίας των Αττηνεπικράτειων επικεφαλής του πολιτικού σχηματισμού Ελληνική Λύση.